Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Να σας καλωσορίσω όσους θα συνδεθούν μακριά και κυρίως όσους βρίσκονται στην αίθουσα. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, κυρίως όμως να ευχαριστήσω τον σημερινό συμμιλητή, τον κύριο Φωτιάδη, που τον δένουν δεσμοί αίματος με το ΑΧΕΠ, μια και ξεκίνησε στα διπλωμία του στο ΑΧΕΠ, αλλά στα διπλωμία του πώς αφούσετε, εξελίχθηκε εξαιρετικά από τη μάγη χώρα. Ευχαριστούμε πολύ που είναι μαζί μας και ο ίδιος αποτελεί ένα πολύ ενδιαφέρον σημείο στη σημερινή παρουσίαση, αλλά και το και η θεματολογία που θα υπερασπιστεί, μια και ξέρετε την έκφραση των τοποπεριοχικών θεραπείων και τις εξαιρετικές δυνατότητες. Αλλά θα αφήσω αυτά να τα παραλύσει ο κ. Καζηδάκης, μιλώντας και για τη θεματολογία, αλλά και για τον ίδιο τον ομιλητή μας, τον οποίο για μια ακόμα φορά τον ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε καθηγητά. Ναι, ο κ. Φωτιάδης είναι διακεκριμένος υπεργοδικός αρχιτεκτόνος του Ηνωμένου Βασιλείου και γενικά του ευρωπαϊκού χώρου και όχι μόνο. Έχει μεγάλη εμπειρία στην ευρωπαϊκή αρχιτεκτονία και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια στην ευρωπαϊκή ομολογία, όπως λέγω πλέον. Δουλεύει σε ένα λίγο σημαντικό, ένα από τα μεγαλύτερα σημαντικότερα του λογοδήμου, το Royal Marsden. Είναι leader intervention oncology, δηλαδή επίκοπη καθηγητή των ειδήσεων οικολογία, με περιμετρικό υλικό προσανατολισμό. Εργάζεται και για το Ινστιτούτο τη Έρευνα, Ανυπερκή Έρευνα του Νομού Βασιλείου. Και είναι φυσικά επιμελητή πολλά χρόνια τώρα, με μεγάλη ζωή. Τα τελευταία 15 χρόνια τουλάχιστον σε σημαντικά νοσοκομεία τη Αγγλία. Σήμερα τον παρακάλεσα να μας παρουσιάσει κάποιες μεθόδους που δεν μας είναι και τόσο πολύ γνωστές, εκτός από τις κλασικές μεθόδους της νευρολογικής ομολογίας, να μας πει κάποια πράγματα και ανεότερες διαδρομικές μεθόδους αντιμετώπισης, γενικότερα των υπατικών καρδιοειθειών. Και ξέρω ότι είναι μέρος σε πολλά ευρωπαϊκά πρωτόκολλα και πρωτοποριακές ερευνητικές θεραπείες. Και ελπίζω να τα ακούσουμε όλα αυτά από το στόμα του. Ευχαριστώ πάρα πολύ που έκανε τον κόπο, όχι μόνο να μας κάνει τη διάλεξη, αλλά να έρθει το ίδιο σε αυτήν. Και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καθηγητή τον κύριο Πρασόπουλο για τα καλά του λόγια και τον καθηγητή τον Άνταμ Χατζηδάκη που για την πρόσκληση. Είναι τιμή μου και χαρά μου να είμαι μαζί σας και μάλιστα είναι μεγάλη χαρά να έρθω στο νοσοκομείο, στο ΑΧΕΠΑ, που είναι πραγματικά μεταμορφωμένο σε σχέση με πριν 15 χρόνια, 18 χρόνια όταν έφυγα εγώ. Και χαίρομαι πολύ που ειδικά και το ακτινολογικό, το ευρωπαϊκό τμήμα έχει τόσο μεγάλη παραγωγικότητα και γίνεται ίσως από την καλύτερη δουλειά στην Ελλάδα. Το θέμα μου είναι πολύ μεγάλο σήμερα, αλλά θα προσπαθήσω να εστιάσω μόνο, γιατί ξέρω ότι κάνετε πάρα πολύ υπαρτοκτητικό καρκίνωμα. Εγώ θα εστιάσω σήμερα στις μεταστάσεις στο ΥΠΑΡ και θα σας μιλήσω για το evidence που υπάρχει και τι καινούριο, τι καινούριες εξελίξεις υπάρχουν στον χώρο και για κάποιες άλλες καινούριες τεχνικές όπως παραδείγματος χάρη για την εμβατική, το ρόλο της εμβατικής ακτινολογίας στην άνοσο ογκολογία. Δουλεύω, όπως σας είπα, στο Royal Marsden και στο Institute of Cancer Research. Αν και σήμερα θα ξεκινήσω με τις καινούριες μεθόδους, αυτά είναι, θα τις πλώδω, είναι άσχετα με την παρουσίαση. Θα ξεκινήσουμε 2.000 χρόνια πριν με τον Ιπποκράτη. Δεν είμαι 100% σίγουρος ότι το είπε ο Ιπποκράτης ή το είπε ο καθηγητής μου ο Άντι Άνταμ. Πάντως το συνεχίζουμε αυτό. Και μας αρέσει πολύ αυτό το ρητό στην επεμβατική ακτινολογία, όπου λέμε ότι, όπως είχε πει ο Ιπποκράτης, τις παθήσεις που η ιατρική δεν μπορεί να θεραπεύσει, τις θεραπεύει η χειρουργική. Και αυτές που η χειρουργική δεν μπορεί να θεραπεύσει, τις θεραπεύει η φωτιά, δηλαδή το thermal ablation, αυτό που κάνουμε εμείς. Πάμε τώρα 2.000 χρόνια μπροστά, το 2020, το 2020, όπου σε αυτήν την publication of the National Institute for Health Research έγινε ένα health technology assessment. Όλα κάνανε
assessment όλη την βιβλιογραφία που υπήρχε στον χώρο με το λόγο του ablation σε σύγκριση με τη χειρουργική για τις μεταστάσεις από καρκίνο του μαχαίρου σε εντέρου. Και αυτό έδειξε ότι το ablation είναι λιγότερο εμβληματικό, μπορούμε να το κάνουμε πολλές φορές, έχει λιγότερες επιπλοκές, έχει 7 μέρες λιγότερο hospital stay. Συνήθως είναι μια βραδιά ή ακόμη και σαν day case θα μπορεί να γίνει και έχει σχεδόν καθόλου θνησιμότητα. Εμείς στο Royal Marsden έχουμε κάνει 1.300 liver ablation, δεν έχουμε καμία θνητότητα. Και φυσικά, όταν είναι λιγότερο εμβληματικό, επηρεάζει καλύτερα την ποιότητα ζωής του ασθενής και είναι λιγότερο ακριβό και μπορεί να μειώσει το κόστος της μεταφοράς στο νοσοκομείο και λιγότερη χημειοθεραπεία. Τώρα, γιατί δεν είναι η πρώτη επιλογή αυτή τη στιγμή για τους ασθενείς, γιατί δεν υπάρχει κάποια μελέτη που να δείχνει ότι είναι τουλάχιστον τόσο καλή όσο η χειρουργική εξαίρεση. Και γιατί τις μελέτες που έχουν γίνει ως τώρα είναι retrospective, οπότε υπάρχει σημαντικό bias για ασθενείς που είναι καλύτερα στην συνήθως έχουν χειρουργική προτίμηση πρώτα, ενώ αυτοί που δεν είναι τόσο fit, δεν είναι τόσο, έχουν πολλές comorbidities, σύνδεσες που κάνουν ablation και γι' αυτό δεν μπορούμε να του compare them directly. Αλλά υπάρχει αυτή η μελέτη που τρέχει, λέγεται η collision trial, είναι πάρα πολύ σημαντική, την τρέχουν στην Ολλανδία, την έχει ο καθηγητής Martin Meyring, ο οποίος είναι πάρα πολύ παθιασμένος και μπορεί να κάνει πράγματα. Εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε τη μελέτη στην Αγγλία, δεν έγινε, αλλά το collision trial έχει τελειώσει το recruitment και περιμένουμε ίσως και μέσα στη χρονιά να έχουμε τα αποτελέσματα. Νομίζω η επαγγελματική αρχαιολόγοι already έχουν ξεκινήσει το party, γιατί από ό,τι ακούμε, εδώ είναι ο Μέιερν και η Χέστε Σέφερ που είναι οι κύριοι επαγγελματικοί αρχαιολόγοι στη μελέτη. Από ό,τι ακούμε, τα αποτελέσματα θα είναι θετικά για το ablation, για το microwave ablation, για το colorectal μετάσταση και αυτό θα αλλάξει τελείως το χώρο της επαγγελματικής ογκολογίας. Όταν μιλάμε για ασθενείς που έχουν μη χειρουργήσιμες μεταστάσεις στο ύπαρο από colorectal cancer, υπάρχει ήδη πολύ καλό evidence του supported. Είναι η μελέτη CLOG, η οποία σε 10 χρόνια follow-up έδειξε ότι οι ασθενείς που έχουν κάνει radiofrequency ablation μαζί με χημειοθεραπεία ζουν πολύ περισσότερο από τους ασθενείς που έχουν μόνο χημειοθεραπεία. Στα 8 χρόνια, το 36% των ασθενών ήταν ακόμη ζωντανοί, αυτοί που είχαν RFA, σε σύγκριση με μόνο 9% από αυτούς που πήραν μόνο την χημειοθεραπεία. Οπότε ένας ασθενής που έχει μέχρι 10 βλάβες ήταν στη μελέτη που μπορούν να αντιμετωπιστούμε με radiofrequency ablation, θα μπορεί να πάρει αυτή τη θεραπεία και θα ζήσει κατά πάσα πιθανότητα πολύ περισσότερο. Τα τελευταία 10 χρόνια η μελέτη αυτή έγιναν, οι επεμβάσεις γίνανε μέχρι το 2010. Αλλά τα τελευταία 10 χρόνια χρησιμοποιούμε πολύ περισσότερο, όπως και εσείς ξέρετε, το microwave ablation, γιατί έχει πολλά πλεονεκτήματα σε σχέση με το radiofrequency στο ύπαρ. Είναι πιο ισχυρό, μπορεί να κάνει μεγαλύτερες θερμοκρασίες, επηρεάζεται λιγότερο από τα μεγάλα αγγεία δίπλα στη βλάβη, μπορεί να κάνει μεγαλύτερα ablation zones, είναι πιο γρήγορο, μπορεί να βάλει πολλά probes. Οπότε αυτό είναι. Μπορεί να πετύχεις πολύ καλύτερες, να έχεις καλύτερα αποτελέσματα σε λιγότερο χρόνο. Και όταν έγινε comparison between the two, direct comparison, αυτή είναι μια μελέτη από το Cleveland, το local control στο microwave ablation ήταν στατιστικά πιο καλύτερο από ό,τι ήταν με το RFA. Και βέβαια οι μικρότερες λάβες πήγανε καλύτερα από τις μεγαλύτερες και όταν υπάρχει ικανοποιητικό margin, δηλαδή όρια γύρω από τον όγκο που έχουμε κάνει επέμβαση, αυτοί έχουν πολύ καλύτερο control locally. Τώρα, το microwave ablation υπάρχει πολύ πρόσφατο prospective evidence του supported in comparison with the colorectal liver metastasis. Δεν θα πω πάρα πολλές μελέτες, αλλά αυτή είναι πολύ σημαντική μελέτη, η Maverick, γιατί είναι prospective,
Μελέτησε 98 ασθενείς που είχαν τη θεραπεία τους μεταξύ του 2015 και του 2018 μέχρι με 5 μεταστάσεις στο ΥΠΑΡ και μέχρι 3 κατοστάδικα θεμεία και έδειξε ότι και το control group ήταν 158 ασθενείς οι οποίοι είχαν χειρουργική επέμβαση και στο ίδιο χρονικό διάστημα, αλλά δεν ήταν randomized trial, απλώς έγινε ένα propensity score, δηλαδή είχαν τα ίδια ακριβώς χαρακτηριστικά με αυτούς που είχαν στο stereotactic microvablation και η επιβίωση και στα δύο group στα 3 χρόνια ήταν ακριβώς η ίδια. Ήταν 76% και στα 5 χρόνια είναι 56% και 56% στο χειρουργείο και 55% στο microvablation. Οι ασθενείς που είχαν microvablation είχαν πολύ λιγότερες επιπλοκές και καλύτερη, αλλά είχαν περισσότερα local recurrence, τα οποία όμως μπορούμε να τα κάνουμε επανεπέμβαση και με αυτή αυτό, γι' αυτό και δεν είχε καμία επίπτωση στην θνητότητα. Βέβαια, κάνανε και μία μελέτη cost effectiveness, να πούμε ποιο είναι το κόστος στους ασθενείς που γίνανε στη Σουηδία. Η μελέτη έγινε στη Σουηδία, Ελβετία και Ολλανδία, αλλά οι ασθενείς που η μελέτη cost effectiveness έδειξε ότι οι ασθενείς που πήρανε microvablation από τη μέρα του microvablation μέχρι ή τη μέρα του χειρουργείου και τα επόμενα 2 χρόνια κόστησαν πολύ λιγότερο στο σύστημα υγείας από ό,τι οι ασθενείς που είχαν το χειρουργείο. Δηλαδή, ένας ασθενής που είχε χειρουργική εξαίρεση κόστησε $120,000, ένας ασθενής που είχε microvablation κόστησε $80,000, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντική διαφορά. Και η επιβίωση ήταν ίδια. Και κυρίως το κόστος έχει να κάνει με το χρόνο της νοσηλείας και τον χρόνο των επανεπεμβάσεων λόγω των επιπλοκών. Γιατί οι ασθενείς που είχαν χειρουργείο μέναν πιο πολύ στο νοσοκομείο, μέναν στην μονάδα εντατικής θεραπείας, όπου είχε μεγάλο κόστος, και όταν είχαν επανεπεμβάσεις, δηλαδή ήταν πιο, για επιπλοκές ήταν πιο κοστοβόρες. Και αυτό δείχνει ότι αν η μελέτη κολλήσεων είναι θετική, θα αλλάξει τελείως το landscape, το πεδίο, στον χώρο των μεταστάσεων στο ΥΠΑΡ. Αυτή η μελέτη χρησιμοποίησε αυτό που λέμε stereotactic ablation, που είχε δηλαδή κάποιους guiding devices, τα οποία βοηθούσαν στο να γίνει η τοποθέτηση της βελόνας πολύ πιο accurate. Και αυτό που κάνουμε καινούριο τα τελευταία χρόνια είναι και η χρήση των ρομπότ στην επεμβατική ακτινολογία. Τώρα, ο ρόλος της ρομποτικής, που λένε different people think different things, about robots, δηλαδή R2D2, or anthropoid robots, or τα ρομπότ που χρησιμοποιεί η Tesla για να κάνει τα αυτοκίνητά της. Εμείς στην επεμβατική ακτινολογία βλέπουμε κάτι τέτοιο. Κάπως έτσι μοιάζουν τα ρομπότ. Στο δικό μου, τώρα, γιατί να χρησιμοποιήσουμε ρομπότ στην επεμβατική ογκολογία? Ο στόχος είναι να μειώσουμε τον χρόνο των επεμβάσεων, να μειώσουμε την ακτινοβολία, τις επιπλοκές, να μπορούμε να κάνουμε επεμβάσεις σε όγκους, σε πιο δύσκολες τοποθεσίες, σε μεγαλύτερες όγκους και πιο σημαντικό από όλα, να έχουμε μια standardized procedure, να είναι πιο ακριβής και πιο αυτοματοποιημένη. Η χρήση της ρομποτικής μπορεί να κάνει περισσότερο επιστήμη και λιγότερο τέχνη την επεμβατική ακτινολογία. Τώρα, we rely on a lot, δηλαδή χρησιμοποιούμε πολύ στα skills, στις χειρουργικές ικανότητες και στις τεχνικές ικανότητες του επεμβατιστή. Αλλά όταν με την ρομποτική η επέμβαση θα είναι το ίδιο καλή σε όλα τα νοσοκομεία και παγκοσμίως. Μπορεί να θα βοηθήσει τους ασθενείς να έχουν αυτές τις επεμβάσεις και να μην χρειάζεται να βρουν τον σούπερ καλό χειρουργό που να κάνει τις επεμβάσεις που γίνονται μόνο σε super specialized center. Πάλι μπορεί να γίνονται σε specialized, αλλά μπορεί να είναι καλύτερα αποτέλεσματα για περισσότερο κόσμο. Στο δικό μου τμήμα είχα χρησιμοποιήσει το Cassination που χρησιμοποιήθηκε στο Maverick το 2017 και το Imactis μετά από αυτό, αλλά από το 2021 και μετά έχουμε ένα ρομπότ, το μόνο ρομπότ που είναι FDA approved, είναι το Maxio από την Perfi, το οποίο έχει 5 άξονες ελευθερίας, στο XYZ action και έχει rotation στο A, στο NY pitch action, έχει δηλαδή 5 άξονες ελευθερίας. Το control, the control of the robot είναι ενσωματωμένο με το ηλεκτρομαγνητικό χέρι
και μπορεί να και δουλεύει πάρα πολύ καλά στα ablation όταν χρησιμοποιούμε jet ventilation, μια τεχνική αναισθησίας στην οποία δεν μετακινείται πάρα πολύ δεν μετακινείται με την αναπνοή το ύπαρ και οι πνεύμονες, οπότε είναι πολύ πιο accurate το placement του probe. Άλλα σημαντικά χαρακτηριστικά είναι ότι έχουμε ακινητοποίηση του ασθενούς με immobilization mattress, δηλαδή με ένα στρώμα το οποίο καλύπτει τον ασθενή και δεν αφήνει να έχουμε movement artifacts. Έχουμε κάνει 300 περιστατικά. Είμαστε το μόνο κέντρο που έχει κάνει publish στον πνεύμονα, σε ablation στον πνεύμονα, και έχει πάρει μεγάλη δημοσιότητα στην Μεγάλη Βρετανία, γιατί ήταν η πρώτη φορά που η ρομποτική χρησιμοποιηθεί στην πνευματική οικολογία. Μέχρι και σε ένα περιστατικό που έκανα, είχε έρθει μέχρι και ο Prince William να το δει live. Ήταν ένας ασθενής με colorectal μετάσταση. Ο Prince William είναι ο πρόεδρος του νοσοκομείου. Και ήταν μαζί μας το περιστατικό, το οποίο κάναμε ablation σε ένα colorectal liver med και ο ασθενής, το οποίο κράτησε 28 λεπτά. Δηλαδή, ο Ήλεμ ήταν μαζί μας και είδε ακριβώς πώς γίνεται το planning, πώς γίνεται το placement του probe. Και ο ασθενής πήγε σπίτι την επόμενη μέρα, που θα έμενε 7 μέρες στο νοσοκομείο, αν είχε για τον ίδιο λόγο κάνει μια ανοιχτή επέμβαση. Θα σας δείξω κάποια περιστατικά, να δείτε πώς δουλεύει η ρομποτική. Αυτός είναι ασθενής 63 ετών με μεταστατικό καρκίνο της πλημμυρικής καμπής. Είχε χημειοθεραπεία, είχε και μικρές βλάβες στους πνεύμονες, τους οποίους θα έκανε χειρουργική εξαίρεση για αυτές. Και είχε μια μονήρη βλάβη στο τμήμα 8 του ύπατος, η οποία... όταν ήρθε για το ablation, είχε γίνει 14 χιλιοστά, ξεκίνησε από 2,5 εκατοστά. Κάνουμε την αξονική, κάνουμε segmentation του όγκου, δηλαδή το μαρκάρουμε πάνω στο ρόμποτ, κάνουμε το planning και βλέπουμε συνήθως, για να αποφύγουμε τους πνεύμονες, πηγαίνουμε out of plane και μετά το ρομπότ πηγαίνει στη θέση που θέλεις να βάλεις τη βελόνα και βλέπετε, σου δίνει ακριβώς και το πόσο θα είναι το ablation zone και πού είναι ο όγκος, για να ξέρεις ότι καλύπτεις αρκετά τον όγκο και με ικανά margins. Γίνεται το placement της βελόνας και μετά μπορείς να κάνεις confirmation ότι είναι στην σωστή θέση. Και αυτή είναι η εικόνα μετά την επέμβαση, όπου είναι το ablation zone immediately after the procedure. The hyper enhancement around it είναι το red zone, δηλαδή η αίρια της οξείας φλεγμονής, και είναι η αίρια που καταστρέφεται ο όγκος. Αυτό έγινε το 23, αυτή η αξονική είναι πριν από 15 μέρες, όπου βλέπετε ότι υπάρχει complete response, υπάρχει μια βλάβη, το ablation defect στη θέση που υπήρχε ο όγκος και ο ασθενής είναι free από κάποιο... από καρκίνο. Αλλά η ρομποτική μπορεί να σου open your horizons. Θα σας δείξω άλλα παραδείγματα. Αυτός είναι ασθενής 37 ετών, μόνο 37 ετών, ο οποίος διαγνώστηκε με μια τεράστια μάζα στο πάνκρεας και είχε μεταστάσεις, 7 μεταστάσεις στο ύπαρ και μια μετάσταση στο πνεύμονα. Η επιβίωση σε αυτή το median επιβίωση είναι γύρω στους 6 μήνες max. Και ήρθε σε εμάς το 22, ξεκίνησε να έχει χημειοθεραπεία πολύ εντατική, φορφύρινοξ που είναι, και είχε πολύ καλό response στην χημειοθεραπεία. Το CA 19-9 πήγε από 1033 σε 10, οπότε είχε μείνει μικρή, ελάχιστη βλάβη στο τμήμα 8, 2 μικρές βλάβες στο ύπαρ και είχε μείνει και μικρή περιοχή με activity στο PET, στο πάνκρεας. Οπότε ήρθε σε εμάς για να κάνει ablation. Οι βλάβες βλέπετε είναι υψηλά στο follow του ύπατος, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα όταν έχεις την ρομποτική approach, γιατί μπορείς να βάλεις τη βελόνα, όπως λέμε, out of plane, δηλαδή με μια μεγάλη γωνία, και αποφεύγεις τους πνεύμονες, βλέπεις τους πνεύμονες χωρίς πνευμοθώρακα, accurately. Και αυτό είναι το ablation zone after the procedure, όπου υπήρχε τελείως πολύ καλό response. Και μετά στο ίδιο session βάλαμε και ένα fiducial marker για να κάνεις την στερεοπτική, το cyberknife στη στερεοπτική ακτινοθεραπεία. Χρειάζεται να βάλεις κάποιους μικρούς χρυσούς markers
για να βλέπει τον όγκο, το CyberKnife, το κομπιούτερ που θα δώσει την ακτινοθεραπεία. Και βλέπετε εδώ ήταν που θέλαμε να βάλουμε το fiducial, εδώ είναι ακριβώς το σημείο που το βάλαμε. Μπορεί να αποφύγει στα αγγεία, επειδή η βελόνα είναι πάρα πολύ αδραματική, είναι 19, έτσι, μπορεί να, δεν υπάρχει πρόβλημα να πάει μέσα από το ύφαν. Και αυτό κράτησε για 6 μήνες, αλλά τον Μάρτιο του 2023, εδώ είναι οι βλάβες που κάναμε treatment, ήταν πολύ καλό response, δεν είχε activity στο πάνκρεας, αλλά είχε 2 νέες μεταστάσεις στο ύφαν και μία μικρή μετάσταση στο πνεύμονα. Οπότε για να μην σταματήσει τη χημειοθεραπεία που δούλευε, και, κάναμε, είχε ολικό progression, όπως λέμε στα αγγλικά, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή τη μετάσταση με ablation και αυτήν. Ξεκινάμε πάντα με την πιο εύκολη, αυτό κάνω εγώ, είμαι σίγουρος ότι, γιατί τουλάχιστον να κάνουμε την εύκολη και κάναμε πρώτα στην ίδια επέμβαση αυτή που ήταν δίπλα στην κατοκύλη φλέβα, τη μαρκάρουμε, κάνουμε το πλάνο μας και βάζουμε την βελόνα πολύ accurately. Αν και η βλάβη είναι δίπλα στην υπατική, αν χρησιμοποιήσουμε microwave ablation σε υψηλή, πολλά βατ, εδώ έκανα το Embit με 150 βατ, μπορείς να καταφέρεις να κάνεις complete ablation without blocking the IVC, γιατί η IVC έχει πολύ μεγάλη ροή. Αν ήταν δίπλα στην πηλαία φλέβα, θα έβαζα 100 βατ για λίγο περισσότερο ή και 80 βατ για περισσότερο χρόνο, το οποίο μπορεί να καταφέρει να κάνει το ablation χωρίς να κάνει θρόμωση της φλέβας. Η κάτω κύλη είναι μεγάλη φλέβα, δύσκολα δεν μπορεί να θρομωθεί από το ablation, αλλά η φιλέα και οι υπατικές φλέβες μπορούν, οπότε είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Και μετά, we have to deal with this problem, which is next to the heart, και it's a little bit more scary. Οπότε, κάναμε ένα σχετικά conservative approach, γιατί βλέπετε εδώ είναι το διάφραγμα, εδώ είναι η βλάβη, και πήγαμε λίγο πιο κάτω και κάναμε το ablation safely, without injuring the heart or anything. Και μετά στο ίδιο session, είναι το τρίτο ablation που κάναμε στην ίδια γενική αναισθησία. Εδώ είναι η βλάβη στο πνεύμονα, είναι μόνο 5 χιλιοστά. Το πλάνο στο ρομπότ χρησιμοποιώ το probe, το frequency probe με expandable tines, σαν umbrella, γιατί όταν το βάλεις στο πνεύμονα μπορεί, ακόμη και αν έχει ασθενής πνευμοθώρακα, η μελώνα θα μείνει μέσα στη βλάβη και θα μπορείς να συνεχιστεί το ablation. Και επίσης είναι πολύ καλή για μικρές βλάβες, γιατί ακόμη αν είσαι δίπλα της μπορείς να ανοίξεις την αμπέρλα και να πιάσεις τη βελόνα. Οπότε είναι αυτή we prefer it at most things για parenchymal lesions. Για subpleural χρησιμοποιούμε cryo και λιγότερο συχνά το micro, γιατί μπορεί να κάνει bronchopleural fistula. Και αυτό δούλεψε το Μάιο του 2023, αλλά εδώ είναι immediately post ablation και see the grand glass opacity, δηλαδή ότι έχει, η ζώνη του ablation έχει καλύψει τη βλάβη. Αλλά μετά από 3 μήνες, η βλάβη δίπλα στην κάτω κύλη ήταν καλά, στο πνεύμα ήταν καλά, είναι εδώ πέρα, δεν έχει καθόλου activity, αλλά είχαμε local recurrence στο πάνω όριο της βλάβης. Απλώς θέλω να δείξω, ο ασθενής έχει pancreatic cancer και είναι σε Φορφίνος, δηλαδή αλλά είναι μόνο 37 χρονών. Έχει 2 μικρά παιδιά με τα οποία συνεχίζει να έχει μια κανονική ζωή. Το ablation το έχει μία μέρα, την επόμενη μέρα πάει σπίτι, πάει στη δουλειά του, χαίρεται τα παιδιά του και έχει still alive. Έτσι. Είναι τώρα 2 χρόνια που ζει. Οπότε εκτός από αυτή τη βλάβη, έχει και 2 ακόμη βλάβες στο ύπαρ. Και για να μην σταματήσουν τη χημειοθεραπεία που κρατάει παντού την πάθηση σε όλα τα άλλα σημεία του πνεύμονα, είπαμε ότι θα το ξαναπροσπαθήσουμε. Γιατί αλλιώς θα έπρεπε να αλλάξει τη χημειοθεραπεία. Και το πιο λογικό είναι ότι μόλις αλλάξει τη χημειοθεραπεία, θα κάνει progression σε άλλα σημεία του σώματος και το μοιραίο θα επέλθει. Οπότε, we gave it a good go, που λένε και στην Αγγλία. Εδώ είναι η βλάβη, είναι ακριβώς κάτω από την καρδιά. Αλλά again, χρησιμοποιώντας το ρομπότ, νιώθεις πιο άνετα να βάλεις την βελόνα στο κατάλληλο σημείο. Και that's what we did with him, and then we did the other two. Και κάναμε τις άλλες 2 βλάβες στο τμήμα 3. Εδώ αυτή έχει το πυλωρό και λίγο μέρος το πυλωρό και μέρος από το πρώτο μοίρα του δακαλακτήλου κοντά. Εκεί κάναμε hydroid dissection and we ablated.
Και τώρα αυτό είναι το τελευταίο του PET, which is on complete response. So, he's still alive. Σήμερα έχει κάνει 3 χρόνια, ασθενής μόνο το 1% των ασθενών με metastatic pancreatic cancer in liver and lung will live 3 years, and he's in that 1%, and he's free of active disease. Που δείχνει το ρόλο που εμείς οι επαγγελματικοί αρχαιολόγοι μπορούμε να παίξουμε με τις καινούριες τεχνολογίες. Δεν θέλω να πολύ να μακρηγορώ, αλλά θα συστήσω μια άλλη τεχνική της επαγγελματικής αρχαιολογίας, καινούρια τεχνική που μπορεί να βοηθήσει στους ασθενείς που έχουν αυτά τα complex προβλήματα. Παραδείγματος χάρη, αυτή η ασθενής είχε έρθει από το Κουβέιτ σε εμάς το 2020 για θεραπεία, είχε καρκίνο του συμποειδούς και μεταστάσεις. Το μοριακό της προφίλ ήταν πολύ κακό, ήταν KRAS mutant, HER2 negative, MR proficient, δηλαδή TP53 mutant, δηλαδή δεν ήταν favorable το μοριακό της προφίλ. Παρ' όλα αυτά, έκανε χημειοθεραπεία, χειρουργείο, κάναμε ablation στις 2 βλάβες που είχαν μείνει, έκανε recurrence δίπλα στο ablation zone και είχε καινούργιες βλάβες στο αριστερό υπατικό λοβό. Ξανά χημειοθεραπεία, μετά έκανε αριστερή επαγκεκτονή και είμαστε τώρα εδώ, όπου έχει 3 βλάβες, 2 πολύ μικρές, μία δίπλα στο παλιό ablation zone, μία λίγο πιο ψηλά στο τρίμα 5-8, 8-4-1, και αυτή τη βλάβη που είναι δίπλα στην πηλαία φλέβα και στον κοινό χολιδόχο πόρο και στο resection margin. Τώρα, αυτή τη βλάβη δεν μπορούμε να την κάνουμε με ablation, γιατί θα κάνουμε θρόμβωση στην πηλαία φλέβα ή θα γίνει σίγουρα βλάβη στο χολιφόρα. Και τι μπορούμε να κάνουμε, ποια είναι η καινούργια τεχνική που μπορεί να δουλέψει εδώ, είναι το NanoKnife, το irreversible electroporation, which we used with the robot in this scenario. Μαρκάραμε τη βλάβη, επειδή είναι μικρή η βλάβη, βάλαμε μόνο 3 βελόνες, τις έβαλα σαν τρίγωνο γύρω από την βλάβη, τις βλέπετε εδώ, και δώσαμε, κάναμε το NanoKnife σε 100 πάλσεις, και μετά από αυτό, στο ίδιο session, αντιμετωπίσαμε και τις δύο βλάβες στο θόλο του ύπατος, μία ήρθαμε από το πλάι, και την άλλη anteriorly, γιατί we couldn't do both in the same go. Και εδώ είναι όταν κάνουμε το πλάνο με το lateral approach, και αυτό είναι το anterior approach. Και εδώ βλέπετε ότι όταν μπαίνει η μελώνα, πίσω, είναι ακριβώς στο approach που έχουμε κάνει, plan στο robot. Σε 3 μήνες, σας είπα, είναι aggressive ο tumors, έχει πολύ καλό response εδώ, πολύ καλό response στην πύλη του ύπατος, complete response, patent hepatic φλέβα, αλλά έκανε further μετάσταση πιο πάνω, κοντά στην υπατικοδυσιστοστομία, η οποία ξανά δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το microwave, οπότε ξανά είναι πάλι ένδειξη για IRE, για irreversible electroporation, για NanoKnife, όπου επειδή η βλάβη είναι πιο μεγάλη εδώ πέρα, χρησιμοποιήσαμε 4 βελόνες, τι κάναμε, σε έβαλα σε περίπτωση σαν ένα ρόμβο γύρω από τη βλάβη, με μία, αυτό είναι το πλάνο, αυτό είναι οι βελόνες όπως τις έχουμε βάλει, που είναι ακριβώς, ακολουθούν το πλάνο, και εδώ είναι η αξονική, που δείχνει την ουρέα βελόνα, 2 βελόνες μεταξύ τη βλάβη και μία on the top, και coronally έχει σε αυτό το σχήμα, που αυτό είναι που χρησιμοποιούμε για να μετρήσουμε τις αποστάσεις για να κάνουμε το NanoKnife. Και ένα άλλο πράγμα που θα ήθελα να δω, μια άλλη καινούργια τεχνική, είναι εδώ, είναι το scan immediately after the procedure, που είναι πρόσφατη, δεν έχω follow-up για αυτήν, που βλέπετε τον όγκο, και αυτό το μπλε είναι το ablation zone, που δείχνει ότι έχει καλύψει τον όγκο, αλλά από την πλευρά που είναι προς την υπατικοδυνεστομία, το margin, το όριο δηλαδή, είναι πολύ πιο μικρό. Και αυτού του είδους τα software είναι κάτι καινούριο, και αυτά είναι κάτι που μελετάται τώρα, παράδειγμα στο acclaim study, στο οποίο κάνει ο πολύ γνωστός επαγγελματικός αρχαιολόγος του Memorial Sloan Kettering, ο Κώστης Σοφοκλέος, που είναι Ελληνοκύπριος και αυτός, και μελετούν να δουν αν αυτό το software μπορεί να δει, να σου πει ότι μπορείς να δεις ότι όταν έχεις καλά όρια γύρω από την βλάβη,
μπορείς να κάνεις cure αυτή τη σφαίρα. Δεν θα ξαναγίνει ξανά ποτέ recurrence. Στο θέμα του NanoKnife που κάνουμε πολύ, πάλι ο Martin Meyering, ο καθηγητής που σας έδειξε, κάνει την μελέτη. Για το microwave έχει κάνει το cold fire trial που είναι πολύ σημαντική, γιατί είναι μια prospective trial σε βλάβες που δεν μπορούσε να γίνει microwave, δεν μπορούσε να γίνει χειρουργείο. Μέχρι 5 εκατοστά βλάβες, μεγάλες βλάβες, μέχρι 5 εκατοστά βλάβες που δεν μπορούσε ούτε χειρουργικά να εξαιρεθούν, ούτε με microwave. Ένα πολύ δύσκολο πληθυσμό, 51 ασθενείς τους έκανε με NanoKnife prospective, και το local control rate για τον όγκο ήταν στα 68% στον χρόνο και για τον κάθε ασθενή, και για τον όγκο ήταν 79%. Και αυτά τα μεγέθη είναι πολύ καλύτερα από αυτά που κάνει η ιστορακτική ακτινοθεραπεία. Είναι καλό να το γνωρίζουμε σαν επιβατική ακτινολόγη, όταν πηγαίνουμε στο tumor board, το support, το standard ground, για να δείξουμε ότι αυτή η μέθοδος έχει σχετικά καλύτερα αποτελέσματα από την ακτινοβολία, η στερεοτακτική, το CyberKnife. Και αυτό είναι ένα περιστατικό που κάναμε και εμείς, όπου προτιμήθηκε το CyberKnife. Ήταν ασθενής που πρωτοήρθε το 18, είχε χειρουργία, μετά η extensive surgery, colorectal mets, και είχε μια βλάβη την οποία έκανε αρχικά CyberKnife δίπλα στην πλέα φλέβα, στο only inflow που έχει, και πολύ δίπλα και στο χολιδόχο πόρο. Αυτή είναι η βλάβη. Και απλώς ήθελα να σας δείξω ότι μπορεί να γίνει και με freehand, δεν χρειάζεται μόνο το ρόμπορ. Αυτό είναι πριν το ρόμπορ, το που έχω κάνει. Είναι το κλασικό τρόπο με τους markers πάνω στο skin, που καλώ έχετε δει και εσείς, που κάνετε και εσείς σε καθημερινή βάση. Οπότε χρησιμοποιήσαμε και 4 βελόνες. Δεν είναι κάτι που γίνεται, που we have the skills. It needs a little bit more skills, obviously, to do that, αλλά μπορεί να γίνει. Και ο ασθενής είναι το PET τώρα, και το PET το πιο πρόσφατο, που είναι σε complete response. Και ήθελα να δείξω σε κάποια περιστατικά, να δείξω ότι πραγματικά μπορούμε και εμείς σαν επεμβατικοί ακτινολόγοι να βοηθήσουμε τους ασθενείς να ζήσουν περισσότερο με τις τοπικές μεθόδους. Αλλά η μεγάλη πλειοψηφία των ασθενών δεν έχει ολιγομεταστατική νόση. Η μεγάλη πλειοψηφία των ασθενών που έχει καρκίνο έχει κάποιο πρόβλημα στα γονίδια τους, και όταν έχουν μετάσταση, συνήθως η μετάσταση πάει σε πολλά σημεία. Οπότε δεν μπορούν να είμαστε και τόσο πολύ χρήσιμοι επεμβατικά. Ανέκαθεν στην ογκολογία, the holy grail, το ιερό δισκοπότηρο, αυτό που πάντα όλοι θέλουν να κάνουμε, είναι να μπορέσει ο οργανισμός να ανακαλύψει ότι τα καρκινικά κύτταρα δεν είναι δικά του, και να πάει η ανοσία και να τα εξολοθρεύσει. Και σε αυτόν τον χώρο ο James Allison και τα Σούτου Χόντζο πήραν το Nobel Prize του 2018, γιατί είχαν ανακαλύψει in the 90s το CTLA-4 και το PD-1 receptors που υπήρχαν στα τηλεφωκύτταρα. Και αυτοί σταματούσαν τα τηλεφωκύτταρα από το να αναγνωρίσουν τα καρκινικά κύτταρα σαν ξένα και να πάνε να τα καταστρέψουν. Οπότε, δίνοντας ένα αντίσωμα για αυτά τα λεφοκύτταρα, για αυτούς τους υποδοχείς, μπορείς να κινητοποιήσεις τα λεφοκύτταρα και να καταστρέψουν τον όγκο. Και αυτό έχει κάνει επανάσταση στην ογκολογία. Υπάρχουν ασθενείς που είχαν μεταστατικό μελάνωμα και they treated with the immune checkpoint inhibitors και είναι σε complete response. Βέβαια, το πρόβλημα είναι ότι οι ασθενείς που απαντούν στο immune checkpoint blockade, δηλαδή με αυτά τα καινούργια φάρμακα, τον εμβόλυμα, το πεμβολίσμα που έχετε ακούσει στην ανοσοπία, είναι πολύ λίγοι. Είναι αυτοί που έχουν pre-existing immune response to the cancer και έχουν inflamed cancers. Αυτοί είναι λίγοι ασθενείς. Είναι, από αδέως χάρη στο κολόγιο, είναι 2%. Είναι ελάχιστοι. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε την ανοσολογία, που θέλουμε να κάνουμε στην ανοσολογία, είναι να τους κάνουμε αυτούς τους ασθενείς με έναν τρόπο να τους κάνουμε κάποιο εμβόλιο το οποίο να κινητοποιήσει την ανοσία τους. Αυτή είναι, όπως είπα, η μεγάλη πλειοψηφία των ασθενών. Και ένας τρόπος να γίνει αυτό είναι η ογκολυτική θεραπεία. Είναι το oncolytic immunotherapy ή το direct intratumoral immunotherapy. Στο oncolytic immunotherapy χρησιμοποιούμε ιούς, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει γι' αυτό, χρησιμοποιούμε ιούς γενετικά μεταλλαγμένους, οι οποίοι επιλεκτικά δρούνε στα καρκινικά κύτταρα και όχι στα κύτταρα του οργανισμού,
Και σκοτώνουμε τα καρκινικά κύτταρα τοπικά, εκεί που το ενχύουμε, αλλά αυτό που κυρίως θέλουμε να δούμε είναι ότι σκοτώνοντας τοπικά τα κύτταρα δημιουργείται μια φλεγμονώδης αντίδραση και γίνεται it activates the innate and adaptive immunity και μπορούμε να δούμε και, γίνεται όμως πιο inflamed και μπορούν να έχουν και systemic effect. Υπάρχει ένα τέτοιο ογκολητικό φάρμακο που λέγεται το TVEC, το οποίο έχει ήδη γίνει FDA approved για advanced melanoma, όπου οι ασθενείς που δεν απαντούν στην ανοσοτροπία μπορούν να κάνουν έγχυση στα ρέκλη για stage 3 και μεταστατικ melanoma. Αλλά γίνεται έρευνα σε πάρα πολλούς όγκους σε αυτό το τομέα και είναι κάτι που κάνουμε πολύ στο Institute of Cancer Research και η επεμβατική ακτινολογία είναι το κλειδί σε αυτήν την, στο intratumoral immunotherapy, γιατί εμείς μπορούμε να βάλουμε μια βελόνα minimal invasive οπουδήποτε στο σώμα και μπορούμε να to deliver the treatment in every single tumor in a minimal invasive way. Συγγνώμη για τα αγγλικά, επειδή δεν κάνω συχνά ομιλίες στα ελληνικά, δυσκολεύομαι, αλλά πιστεύω ότι περισσότεροι είναι familiar, ας πούμε. Γιατί ο ρόλος μας είναι στα deep visceral injections, όπου με υπέρηχο, αξονικό, aseptic technique, μπορούμε με μια πολύ λεπτή βελόνα να εγχύσουμε τον ιό μέσα στον όγκο. Και χρησιμοποιώντας αυτές τις βελόνες, αυτές τις νεατραυματικές βελόνες, αυτή είναι ένα κλασικό slice του Professor Avsin Ganji, που πολύ ευγενικά μου το είχε δώσει, όπου είναι το δείχνει ότι κάνει εδώ σύλλαγα blocks, αλλά δείχνει ότι όταν μπορεί να βάλεις 22 gates through the aorta, and if you do it fast enough, it will be alright. Δεν θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Οπότε και εσείς όταν κάνετε PTC, αυτά είναι πολύ δύσκολο να κάνεις τρόπο με το 22 gates needle. Και το bleeding στο PTC γίνεται μετέπειτα, όταν βάζουμε το θηγάρι και αυτά, όχι με την τρίμελο. Ένα πράγμα που υπήρχε πολύ φόβος παλιότερα ήταν μήπως το ιός μολύνει το προσωπικό, αλλά υπάρχει τώρα έβαση, δηλαδή πάντα παίρναμε τα μέτρα μας, μπορούσα να advisor και πριν το pandemic, αλλά και είναι καλό να γίνει everything sterile with visor, να protect the eyes, αλλά δεν χρειάζεται να γίνεται πλέον deep cleaning as we used to do in the room. Δεν χρειάζεται δηλαδή να καθαρίσει, να αφήνει το μάτιο, γιατί έχει αποδειχθεί ότι δεν είναι επικίνδυνη για τους ασθενείς, ακόμη και για τους, μόνο ίσως για τους ανασοκατασταλμένους. Μόνο σε αυτό το πεδίο. Θα δείξω έναν ασθενή που είχαμε στη μελέτη για το RP1, που είναι ένας τύπος ογκολητικού ιού, 5-3 χρονών, τον θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Είχε φοριωτές μελάνωμα, μεταστάσεις, είχε κάνει progression, είχε μικρά παιδιά, πάρα πολύ φύγει, τεράστιο όγκο. Είχα φέρει ένα βίντεο να δούμε, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν παίζει. Δεν πειράζει, όμως δεν δείχνει κάτι φανταστικό. Βάζαμε τη βελόνα στο digital leg και δείχνει την έγχυση μέσα στον όγκο. Προσπαθούμε όσο πιο ομοιογενώς να κάνουμε την έγχυση των ιών. 7 φορές είχε τη θεραπεία κάθε 2 εβδομάδες και μπόρεσε να έχει what we call a partial response και θα κερδίσει 6 με 7 μήνες ζωής με αυτή την θεραπεία. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό στην ανοσοθεραπεία είναι ότι δεν είναι μόνο η τοπική δράση, είναι η συστηματική δράση. Δηλαδή να μπορέσουμε να γεννήσουμε αρκετά αντιγόνα ώστε να μπορέσει ο οργανισμός να κινητοποιηθεί εναντίον του καρκίνου. Και θα σας δείξω ένα ακόμη παράδειγμα και κάπου εδώ θα ολοκληρώσω για να μπορέσουμε να έχουμε και κάποια συζήτηση. Είναι μια γυναίκα που είχαμε με ουδία μελανώμα, με πορυδές μελάνωμα και είχε πριν θεραπεία με διπλή ανοσοθεραπεία, nivolumab και ipilimumab, αλλά είχε progression. Οπότε την κάναμε injection οκολητικού ιού, είχε μόνο liver specific disease σε 3 μεταστάσεις που τις έχω μαρκάρει με κόκκινο, ενώ όλες τις άλλες μεταστάσεις που είναι μαρκαρισμένες με κίτρινο δεν έγινε έγχυση. Αλλά πήρε τον ιό για 8 εβδομάδες και συνεχίζει να παίρνει nivolumab για 2 χρόνια. Και η κάτω σειρά είναι τα scans στις 19 μήνες, όπου βλέπετε ότι σχεδόν έχει complete response στις βλάβες στις οποίες εγχύσαμε τον ιό και σημαντικό response σε όλες τις άλλες. Αυτή είναι ένα πολύ exciting field για την επεμβατική ογκολογία
και κάτι που σίγουρα θα το δείτε πολύ περισσότερο στα επόμενα χρόνια. Όταν είπα στην ομάδα ότι θα έρθω στη Θεσσαλονίκη, όλοι θέλανε πάρα να έρθουμε κι εμείς. Λέγεται να κλείσουμε να έρθουμε. Οπότε όλοι θέλανε να τους πάρω μαζί μου, δεν μπορούσα να τους πάρω μαζί μου. Τους έφερα να τους δείτε. Και αθλήσω τον επότο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε και 10 λεπτά για συζήτηση. Εμείς ευχαριστούμε, γιατί ήταν εξαιρετική ομιλία. Εξαιρετική. Τα παραδείγματα ήταν απολαυστικά. Και η τεκμηρίωση ήταν υπέροχη. Και σας ευχαριστούμε που μεταφέρατε αυτή την πολύ πολύτιμη δική σας εμπειρία για να μας δείξετε πόσο τελικά οι τοποθεριακές θεραπείες συνέχεια εξελίσσονται, από τότε που προέθηκαν, και αυτό πάει πολλά χρόνια πίσω. Η εξέλιξη είναι διαρκής και επομένως κανείς θα εντυπωσιάζεται συνέχεια από τα καινούργια αποτελέσματα που θα έρχονται και δεν πρέπει να βασίζεται σε παλιότερα αποτελέσματα που βασιζόντουσαν όμως σε άλλες τεχνικές, λιγότερο αποτελεσματικές. Τώρα θα έχουμε κάθε φορά που παρουσιάζεται κάτι καινούργιο, θα έχουμε και ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Είναι μια εξέλιξη, ένα work in progress, η ΟΝΗ. Επομένως, σας ευχαριστούμε θερμά. Να δώσουμε λόγο στον κύριο Σιντάκη να σχολιάσει και ενδεχομένως να έχουμε και χειρουργό παρόντο εδώ, μήπως να υπάρξει μια συζήτηση. Ευχαριστώ, κύριε Κιτά. Νίκο, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας παρουσίασες στις μεταστάσεις ύπατος όλες τις πιθανές τεχνικές δυσκολίες και λύσεις που μπορεί να δοθούν από την τεχνολογία. Εμείς, βέβαια, στο δικό μας νοσοκομείο, τα ξέρουμε αυτά, αλλά τα διερχόμαστε. Τα βλέπουμε, εσύ τα βλέπεις τη μέρα, εμείς τα βλέπουμε την ύπνο. Στον ύπνο μας. Και όπως είπες, έχουν σκοπό την ακριβέστερη τοποθέτηση φεδόνας με πολύ λιγότερες προσπερλάσεις, άρα μείωση των εκλογών. Και έλεγχο βέβαια της περιοχής του καψίματος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εμείς προσπαθούμε με δική μας εταιρεία όλα αυτά να κάνουμε freehand και αυτό δεν είναι πάντα εφικτό. Εξοικονόμηση λοιπόν πόρων και χρόνων βασικά σε ακριβά μηχανήματα, ιδίως όταν έχει πολύ μεγάλο αριθμό περιστατικών όπως το κοινωνικό νοσοκομείο. Εδώ είναι λίγο πιο απλά τα πράγματα, γιατί ο αριθμός αυτός των περιστατικών δεν είναι τόσο μεγάλο. Παρ' όλα αυτά, όταν κατέχεις αυτή την τέχνη, οπωσδήποτε η τεχνολογία με τους ρομποτικούς βραχιώνες σε διευκολύνει περισσότερο. Υπάρχουν και άλλα tricks για να χρειαστεί να προστατεύσεις παρακείμενες δομές. Το AI, όπως είπες, είναι μια πολύ πιο εξελιγμένη μέθοδος σε ευαίσθητα σημεία του κλιματός, όπως η πύλη, δίπλα σε μεγάλα αγκεία ή σε πολυφόρα, που έχει μας δίνει πραγματικά λύσεις. Είναι όμως μια, στην Ελλάδα, τουλάχιστον πιο ακριβή μέθοδος και δεν έχουμε δυνατότητα να χρησιμοποιούμε, γιατί έχει περάσει κάπως το μήνυμα ότι είναι περισσότερο χειρουργική τεχνική. Κάτι το οποίο δεν ισχύει βέβαια. Πρώτον, γιατί εφαρμόζονται διαδερμικά, μπορεί να γίνει και διαδερμικά, αλλά εφόσον είναι διαδερμικά, φυσικά είναι κάτι το οποίο το χειριζόμαστε και εμείς. Τα εντυπωσιακά που μας έδειξες για μένα είναι με τη χρήση των πολιτικών ιδιών, όπου ναι, περιορίζονται προς το παρόν σε καλά αποτελέσματα στα μελανόματα ή σε νομίζω αρχίζουν τώρα μελέτες στα κόμματα, τα οποία βέβαια είναι σημαντικότατα, γιατί είναι δύο κατηγορίες όμως που είναι πολύ δύσκολη η αντιμετώπιση τους. Άρα, εάν δουλέψουν εκεί, πιθανόν να είμαστε πιο αισιόδοξοι αργότερα για τα υπόλοιπα μελέτες. Εκεί ο συνδυασμός με αυτά τα φάρμακα, τα οποία εκτός από το τοπικό αποτέλεσμα, έχουν και μία συστηματική δράση. Η εξέλιξη φαρμακευτικής βιομηχανίας εκεί μπορεί να μας βοηθήσει, γιατί για μας είναι πολύ πιο εύκολο να δες με κολόνα και να ρίξεις το φάρμακο μέσα σε ένα όμως, το οποίο θα τον δεις με τον υπέρ, με τον αμυσονικό. Είναι πολύ πιο εύκολο παρά να βάλεις και να κάψεις
και να έχει επιλογές, όπως είπες, με τελευταίες βελόντες. Εάν αυτό μπορεί να συνδυαστεί με συστηματική θεραπεία, η οποία δρά και εκεί ακόμα που δεν έβαλες το φάρμακο, αυτό είναι καταπληκτικό. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτά τα φάρμακα μπορούν να χορηγηθούν μελλοντικά ίσως και βακτηριακά, το γνωρίζω αυτό. Αλλά γενικότερα οι εποχές που ζούμε είναι πολύ, ας πούμε, ενδιαφέρουσες και exciting, γιατί κάθε χρόνο βγαίνει κάτι καινούργιο. Και ενώ, ας πούμε, οι λογαριακοί χειρολόγοι πάντα φοβόντουσαν θα σου πάρει κάποιος άλλος την μέθοδο, αρχίσαν να κάνουν χειρουργοί RF. Στο RF έχω μείνει. Σε έπισαν ότι πάει πέντε βήματα και πέρα, αυτή έχω μείνει ακόμα στο RF. Και αυτό δεν το κάνω και σωστά. Συγγνώμη, δεν ξέρω κάτι παρόντες. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα στο παιχνίδι, εκτός από αυτά τις θεραπείες. Η γενικότερη συστηματική ανοσοθεραπεία που συνδυάζεται σε εκατοντάδες πρωτόκολλα αυτή τη στιγμή και με το απλέσιο και με το αντιοβολητικό συμβούς και με το χημεμβολισμό και με την κρυοθεραπεία. Να πάμε στη ραδιοβολισμό. Αυτό, σε αυτό δεν ήθελα να μιλήσω, γιατί ξέρω ότι κάνει καταπληκτική δουλειά. Μπορεί να λύσω κάτι άλλο στην σχολή. Γιατί λέω κάτι ούτω ή άλλω το κάνετε και καλύτερα από εμά. Δεν ακριβώ. Βλέπετε να είναι ιδίω για του νεότερου. Και μας, πραγματικά μα εντυπωσίασε γιατί μα έδειξε ότι θα πρέπει να καταφορούν ακόμα περισσότερο. Και ελπίζω κάποια στιγμή όλα αυτά είτε να έρθουν από μόνα του στη χώρα μα, είτε να φέρει κάποιο. Δεν μπορούμε να φέρουμε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θα ήθελα να σα ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν υπάρχει κάποια απορία, κάποια απορία να έχει κάποιο σχόλιο εδώ και από το σχόλιο μα. Ναι. Να πω εγώ όμω. Φυσικά. Καταρχήν συγχαρητήρια για αυτή την παρουσίαση. Εγώ είμαι εντυπωσιασμένο κυριολεκτικά. Δεν ήξερα το ρομπότ καθόλου πρώτη φορά το βλέπω. Να σα ρωτήσω όμω κάτι τέλο. Σε άλλους όγκους, τι αποτελέσματα έχει, όπως για παράδειγμα κακίνο μεταστατικό στομάχου ή παγκρέα του, δεν ξέρω τι άλλο. Να σας πω. Ο ένας ασθενής που σας έδειξα ήταν στο πάνκρεας. Αυτός που ήταν ναι. Στο νεαρός. Κοιτάξτε, υπάρχουν στο colorectal cancer, είναι όλοι, μπορείς να κάνεις αυτό. Ο ρόλος της εντοματικής οκτολογίας σε κάποια πιο συστηματική νόσο, παραδείγματος χάρη σπαστό ή όπως είπατε πάνκρεας ή ακόμη και στο στομάχι, είναι συνεργητικός. Δηλαδή, ο ασθενής απαντάει σε μια συστηματική θεραπεία και μπορεί να υπάρχει μια βλάβη η οποία δεν απαντάει. Μπορούμε τότε να την καυτηριάσουμε αυτή τη βλάβη, ώστε να μην να σταματήσουμε τον πληθυσμό που έχει αποκτήσει αντοχή στη χημειοθεραπεία. Και να μπορέσει ο ασθενής να συνεχίσει με τη συστηματική, να μείνει δηλαδή αυτός ο πληθυσμός, είναι αυτός που θα πάει σε όλα τα όργανα και ο ασθενής θα καταλήξει. Παραδείγματος χάρη, αυτό λειτουργεί πολύ καλά στα stromal tumors, στο GIST. Γιατί αυτοί πάνε πάρα πολύ καλά με το ημάτινο. Αλλά αν κάνει προγρέσιο στο ημάτινο, η δεύτερη, second line treatment, δεν πάει τόσο καλά. Οπότε εκεί παραδείγματος χάρη πολύ σημαντικός ο ρόλος μας. Να πάμε να σταματήσουμε αυτούς τους όγκους που κάνουν progression για να μπορέσουμε να συνεχιστούμε. Δεν μπορεί να δώσεις cure σε ένα συστηματικό πρόβλημα με μια τοπική θεραπεία. Όχι, εννοώ τι αποτελέσματα υπάρχουν. Τα αποτελέσματα τοπικά είναι πάρα πολύ καλά. Είναι παρόμοια. Αλλά είναι το progression free survival. Δηλαδή αυτοί οι ασθενείς μπορεί να έχουν μεταφράσει κάπου αλλού. Δεν είναι πιο συστηματική η νόσος. Αλλά επειδή είναι τόσο, δεν έχει επιλογές, γίνεται σε μια μέρα. It's worth trying, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να έχουν μόνο αυτή τη μετάσταση. Οπότε όλο και περισσότερο τους κάνουμε θεραπεία τους ασθενείς. Όλο και περισσότερο το δοκιμάζουμε, γιατί αν most likely θα έχει αποτέλεσμα τοπικά, μπορεί να μην έχει συστηματικό progression κάπου αλλού. Ένα άλλο μέρος. Ναι, όχι, αλλά είναι ok, ναι. Σε έχουμε τώρα και λίγο άβολα με κάποιες. Εγώ εκεί ήθελα να σταθώ τώρα αυτό που είπες για τη μετάλλαξη. Αυτό είναι θέμα των ογκολόγων.
Το αν οι πωλήσει των δείξει τουλάχιστον για τα κολορέκτα ότι είμαστε family τη παντασεκτομή είναι μια υπόθεση. Γιατί ο ογκολόγο θα αποφασίσει όταν νομίζει ότι κάτι δεν ανταποκρίνεται στη χημειοθεραπεία να το στείλει στο χειρουργείο που ασθενεί σε μετασεκτομή. Εάν αποδείξει πωλήσεων ότι μπορεί να γίνει όταν η μέρα γίνεται σωστά κλινικά με τον καυτηριασμό, okay, ανταγωνιζόμαστε το χειρουργικό. Όμως, πού ανταγωνιζόμαστε τη χημειοθεραπεία αυτή τα δεύτερη. Σίγουρα υπάρχει θέμα συστηματικής νόσου και πρέπει να παίρνει στην χημειοθεραπεία. Αλλά όταν γίνει, όταν υποχωρήσουμε και δούμε από τις 10 μήναν 2 εστίες ή δεν έχει γίνει progression αλλού, όπως είπες, η νόσος θα εξαπλωθεί όταν γίνει χήμιο αντοχή το κύτταρο και αρχίσει να από εκεί που θα είναι, αυτό θα στείλει μετά αλλού. Όχι ο πρωτοπαθής, ο πρωτοπαθής έχει βγει. Το ίδιο, ας πούμε, το υπαρκία εστία θα δώσει αυτό. Εκεί λοιπόν, η γνώμη μου είναι ότι στην Ελλάδα τουλάχιστον καθυστερούν οι ομολογοί να ζητήσουν την τοπική θεραπεία. Και αρχίζουν να πρέπει να γίνουν χημειοθεραπείες. Είναι όπως τα αμφιβολικά που κάνουν τα βακτήρια να κάνουν ανθεκτικά. Διότι πρώτη διαθεωρητική γραμμή και μετά θα μου λέει μπορούν να κάνουν τώρα κάτι. Τώρα τι να κάνουν. Ακριβώς αυτό είναι. Εγώ δεν είμαι υποδοτάει την πάρα ακριβώς. Ή αν το τόπο που έχει θέσει το νοσοκλέβος και υπάρχει λιγότερα το test of time, το οποίο σου λέει έκανε τους πρώτους χείλους, ας τον λίγο να ξεκουραστεί, χτυπάει εσύ. Και αυτό που και αυτό το, και το άλλο το σημαντικό με αυτό που θέλεις είναι ότι ο ασθενής όταν σταματήσει τη θεραπεία είναι πάρα πολύ καλύτερα. Έχει την ποιότητα σου καλύτερα, να τη δώσει το treatment break που λέει, να μην έχει συστηματική θεραπεία για κάποιους μήνες, είναι πετάει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, και μόνο να καθυστερήσουμε την νόσο. Και αυτό είναι από τις κύριες ενδείξεις του ablation. Μπορούμε να σταματάμε τον ασθενή από την συστηματική θεραπεία για όσο περισσότερο χρόνο γίνεται. Δηλαδή, τις κάνουμε αυτές τις νόσες και έτσι έχει να το παρακολουθούν. Γιατί τότε περνάει με πολύ καλύτερη ποιότητα ζωή. Εσύ πότε νομίζεις ότι βάσει της μελέτης Κλοκ, σε ποιο χρονικό σημείο θα έπρεπε να γίνει το ablation, λοιπόν, πριν να αφήσει η πρώτη χήμη, εγώ θα... Κοιτάξτε, αν το κάνουμε πριν την πρώτη χήμη, θα έχουμε λιγότερους ασθενείς μέσα, γιατί οι πολλές βλάβες που είναι μεγάλες, απαντούν στη χημειοθεραπεία, είναι μικρότερες και μετά μπορούμε να τις κάνουμε ablation. Και αυτό ο φοβερός Μάρτιν Μάιερ is going to sort it out, γιατί κάνουμε μελέτη σαν μέρος της κολλήσεων. Θα κάνουμε μελέτη να δούμε αν είναι καλύτερα να κάνουμε το ablation στην αρχή ή να το κάνουμε μετά τη χημειοθεραπεία. Αν το κάνουμε στην αρχή, βλέπουμε τις βλάβες πολύ καλύτερα στον υπέρο. Ασθενείς που κάνουν αυτές τις χημειοθεραπείες, θα κάνουμε λιγότερο. Εμείς στο Royal Master πάντα τις κάνουμε μετά τη θεραπεία. Και τις κάνουμε στο μέσο της θεραπείας, δηλαδή κάνουμε στους μισούς κύκλους, αν έχει response ή χειρουργείο ή αμπλές και μετά τους υπόλοιπους κύκλους και έτσι λειτουργεί καλύτερα. Αν όμως οι βλάβες δεν έχουν μικρή αρκετά, μπορεί να πάνε όλοι τους προθεραπείες, όπως πάνε στο τέλος. Δηλαδή, γιατί όσο μικρότερη βλάβη, τόσο καλύτερα τα αποτέλεσμα. Όχι μόνο για μας, αλλά και για τους χειρουργούς. Γιατί και οι χειρουργοί πλέον δεν κάνουν τι επατεκτομέ στην Ράιν και πατεκτό λεφτά. Οι πιο πολλοί χειρουργοί πλέον κάνουν Western Sex. Δεν κάνουν για να κρατήσουν όσο περισσότερο υπάρχει γίνεται για το μέλλον. Παλιότερα ήταν και παρότι δεν είχαν τι ανατομικέ υπατεκτομέ. Αυτό δεν έχει κανένα λέει για βοηθή, δεν έκανε. Δεν έκανε. Πάντα είναι με τον υπέρχο, έχουν υπέρχο στο χειρουργείο, βλέπουν και βγάζουν. Ή κάνουμε, εγώ πολλέ φορέ πάω μαζί του και κάνω και τα όπλα του υπέρχο. Δηλαδή, όσο σε μια αναισθησία να μπορεί ο θεατή να πάει, να μην χρειάζεται να ξέρει. Είναι σημαντικό, έτσι και μια δουλειά. Είναι πολύ δημοσιογό αυτό που μου έδειξε ο Δημητή, ότι πόσε φορέ παρενέβησε στην ίδια στιγμή, πόσε φορέ αυτό ακριβώ είναι το πρόβλημα του δικό μα μυζοθεραπείων. Μπορούμε να παρέχουμε ανά πάση στιγμή ξανά και ξανά από την ασθενή που πρέπει να κοιμηθεί τόσε φορέ που δεν γίνεται. Άρα, έχουμε την επαναληψιμότητα, την ελάχιστη επιλογή, οπότε μπορούμε εύκολα ξανακάνουμε θεραπείες. Ήθελα να ρωτήσω αν έχει διαφορά όταν χρησιμοποιείται software
για τα όρια τη βλάβη, είναι το πρώτο που δεν ξεκινήσαμε. Και εμεί όλε τι φορέ είχαμε άλλη δουλειά. Και δεν ξεκινήσαμε. Αλλά φορέ ένα άλλο πράγμα. Ένα άλλο πράγμα που. Θα δείξω αν είδε τι εικόνε, αν δείτε τι εικόνε που σα έδειξα. Έχουμε αυξήσει το. Άλλη αυτομάθεια. Έχουμε αυξήσει τις αξιοποιήσεις που κάνουμε, τις κάνουμε με πολύ θρύφτη σχεδιαστικό και με πολύ μεγάλο flow rate. Δηλαδή με 4-5 βάζουμε μεγάλο κάνελα, αφού ας ενισχυνηθεί και κάνουμε 5 flow rate, το οποίο δείχνει πολύ καλύτερα το enhancement του ablation zone. Βλέπεις δηλαδή το ablation zone πάρα πολύ καλά, οπότε ξέρεις και μετά αν έχεις το software και το κάνεις το καλά software είναι το καλύτερο. Δηλαδή το μάτι δεν μπορεί να όσο και καλά εξασθενημένος να είσαι, δεν μπορεί να κάνει αυτή το overlap που κάνει το software. Υπάρχει το acclaim trial που είναι ο professor Σόφου Κλέος το κάνει, το οποίο... Πλέον τώρα που υποτίθεται ότι αυτά τα ελέγχει πριν το acclaim, πριν αυτό το software, τα ελέγχει με PET. Ναι. Μετά τι κάνει, συγκρίνει δηλαδή αυτό το software με PET. Όχι, δεν θα συγκρίνει το PET, θα το συγκρίνει, θέλει να δει αν αν θα γίνει ρικάνηση, βασικά. Είναι για αυτό το προσέγγιο του Τράι, θα του κάνει, θέλει να δει αν θα κάνουν ρικάνηση. Είχα πάει με 14 αυτό το κόστη και το PET δεν είναι άνθρωπο. Δεν μπορεί να γίνει παντού, είναι πολύ ακριβό και παίρνει πάρα πολύ ώρα. Δηλαδή, παίρνει 14 ώρε, του κάνει 2 πριν να δει και με μισή δόση. Το έχει κάνει πάρα πολύ ώρα. Αλλά αυτό είναι για τα συγκεκριμένα κέντρα. Δεν μπορώ να δω ότι αυτό θα διαδοθεί παντού, γιατί δεν είναι πρακτικό. Δηλαδή, θέλουμε να κάνουμε πιο γρήγορα τις θεραπείες, να κάνουμε περισσότερους ασθενείς στον ίδιο χρόνο. Και είναι ακριβό και δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να γίνει παντού. Και αυτό το βλέπει, γι' αυτό χρησιμοποιούν και τα software. Σε όλη τα παρέχει το ρομπότ που έχουμε ανοίξει αυτό το παιδί. Έχει και software. Υπάρχει το software από την ο γιος του Σολγιάτη, της Όχνε. Δεν πάρει πολύ ακριβά. Δεν είναι και τόσο. Η μέρα ζήτησε 15.000 ευρώ. Α, ναι. Αυτό είναι το πρόβλημα της Όχνε. Ότι έχουν subscription. Δεν είναι, it's not in one of course. Αυτό το μάθανε, γι' αυτό και η Google, η Apple και αυτά, όλες τις μεγάλες εταιρείες, αυτό στηρίζει. Αλλά έτσι αν το συμπίσετε και το πρόγραμμα. Ακριβώς. Το πέντε, πρέπει να πλήρωσεις για να πας. Δεν ήξερα για ποιο κοινό, αλλά δεν είναι για τον ασθενή, δεν είναι ο ασθενής. Αλλά είναι... Τέλος πάντων, νομίζω ότι αν μία-δύο μέρες αν πάει στην υπατική ο ασθενής ή μία-δύο μέρες αν είναι στο νοσοκομείο για από το health economics, αν υπάρχει. Εδώ έχω κακούς αγρό παιδί, τη βραδιά στην υπατική, δεν είμαστε πολύ στενοί. Όχι, νομίζω ότι το software είναι αξίζει να το αξίζει. Να κάνει μεγάλη διαφορά. Κυρίως όμως και το κολορέκτα, για όταν κάνεις για υπατοκταρικό, δεν υπάρχει πρόβλημα το υπατοκταρικό, δηλαδή το βλέπεις κιόλας, δεν είναι. Τα ριζάκια μας είναι πολύ καλύτερα στο υπατοκταρικό σε σχέση με το κολορέκτα που κάνεις. Το καπέλι του κυρίως στο software, αλλά θα θέσει το πρόβλημα. Όχι, δεν είναι, είναι σωστό, δεν μπορείς να... Είναι ένα πρόβλημα. Το ρομπότ μας το έδωσε δωρεάν. Εντάξει, τα ρομπότ είναι ακριβά και όλα αυτά και έχουν και το τσιούμαγο και τέτοια, αλλά νομίζω ότι θα υποτιμόκρατα είστε. Δηλαδή, δεν μπορεί να βασίζονται στα σκύλες των εξαιρετικών ακριβολόγων. Δεν μπορεί να έχουν 100 κατσιδάκι να κάνουν σε επεμβάσεις. Δεν θα γίνει επεμβάσεις σκύλες. Δηλαδή, το ρομπότ βγάζει την κοινωνική. Βέβαια, κάποια στιγμή το ρομπότ δεν δουλεύει, πρέπει να το πάρει εντό. Οπότε, και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Γιατί το άλλο είναι AI σε αυτό. Να σκέφτε μόνο το ρομπότ. Προτιμούμε τη φυσική εξπέρα. Παζόμενο του Βάκη του υποχρεωτικά στην Ουκρανία. Είπε τίποτα για τον Χάρη Ούλιαμ. Για τον Χάρη, δεν θέλει να τον βλέπει. Είναι πολύ καλό παιδί και πάρα πολύ έτσι. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό των Μίλια στην Αγγλία. Το Ούλιαμ δεν έκανε ποτέ τον παρουσιάζει, δεν είναι για του έξι. Είναι έξι γυναίκα.
Ενώ είναι. Είναι κάτι το οποίο. Είναι έξι μήνε. Αλλά είναι. Δεν μα έτσι ότι σα δώσαν και γραφείο. Ευχαριστώ πολύ.